Πέμπτη απόγευμα. Μόλις βγήκαμε για ένα καφεδάκι και περπάτημα παράλληλα. Πάμε προς Καλαμαριά, λογικά Αρετσού, όσο καιρός είναι ακόμα καλός. Έχει σκοτεινιάσει ήδη. Είναι και λίγο συννεφιασμένος βασικά σήμερα. Η ώρα είναι 7 και 4. Είπαμε να βγούμε μια βολτούνα να πάρουμε λίγο αέρα, γιατί όλη μέρα στο σπίτι δεν παλεύεται. Δεν είναι ιδανική βόλτα για μένα αυτή μέσα στην πόλη. Προτιμούσα να είχα φύγει κάπου έξω, αλλά λόγω δουλειάς καθημερινές κομμάτι δύσκολο. Αυτός ο δρόμος εδώ τον έχουν ρημάξει, τον έχουν φτιάξει 100 φορές. Είναι ο δρόμος που κατεβαίνει από Άγιο Παύλο και ανεβαίνει προς το νοσοκομείο. Είναι άσφαλτος παλιά. Το ξυλώσανε όλο, τρώσανε μάλλον πλακόστρωτο με πέτρα. Λες και έχουμε κάρα οι άνθρωποι για να μετακινούμαστε. Δεν ξέρω με ποια σκεπτικό το κάνανε αυτό, με ποια λογική. Κάποιοι είπαν ότι το κάνανε για να μοιάζει γενικότερα με την περιοχή και τα κάστρα, τα τείχη και πάνω στο επταπύργιο. Για όποιον λόγο και να το κάνανε, εν πάση περιπτώσει, είναι καταστροφικό. Έχουν ρημάξει όλα τα αμάξια. Δεν μπορείς να περάσεις. Πρέπει να δείτε πώς πηγαίνει το ασθενοφόρο όταν ανεβαίνει αυτόν εδώ το δρόμο αριστερά πάνω, εκεί που ανεβαίνει το μηχανάκι τώρα στο φανάρι. Είναι αυτός που κατεβήκαμε μόλις. Εδώ που κατεβαίνει το λεωφορείο. Πρέπει να δείτε το λεωφορείο πώς χοροπηδάει, παιδιά, όταν προχωράει πάνω σε αυτό το δρόμο, τα κινείται. Φανταστείτε το αυτό με ασθενείς μέσα. Τι τραβάει ο Κοσμάκης. Για τη μαλακία κάποιου που του ήρθε τώρα να κάνει μια παρέμβαση. Λοιπόν, όπως είπαμε, είναι πέμπτη απόγευμα. Η ώρα είναι 7 και 4. Μόλις κατεβήκαμε τα πανεπιστήμια και θα συνεχίσουμε ευθεία κάτω μέχρι να βγούμε στον Λευκό Πύργο και θα κινηθούμε όλο παραλιακά προς Καλαμαριά, Αρετσού συγκεκριμένα.
Λοιπόν, μόλις κάτσαμε για καφεδάκι. Πάρουμε την καθημερινή μας δόση. Με ποιον? Με την Αλεξάνδρα. Καλησπέρα στην παρέα. Είπες? Καλησπέρα στην παρέα. Μαγαζάκι. Τέλος πάντων, είναι εκεί πίσω αλλά δεν φαίνεται. Θα το δείτε άμα έρθετε εδώ Αρετσού, είναι πολύ ξεχωριστό. Είναι το μόνο που είναι τόσο πνιγμένο. Δεν βλέπεις έξω. Μπορείς να παίξεις και παιχνίδια, πολύ όμορφο. Και μπροστά η θάλασσα. Έτοιμοι! Μόλις φύγαμε παιδιά από το καφεδάκι. Η ώρα έχει πάει 8:30. Το μαγαζί τελικά λέγεται Μονοπόλιο πάνω στην Αρετσού. Πολύ ωραίο αυτό εδώ το χαριτωμένο. Και έχει να παίξει και παιχνίδια. Εξού και το όνομα. Μέσα είναι πάρα πολύ όμορφο. Δηλαδή το χειμώνα αυτό αν δουλεύει δεν είμαι σίγουρος. Φαντάζομαι δουλεύει γιατί έχει πολύ, πολύ μεγάλο χώρο. Είναι πάρα πολύ όμορφο και ζεστό. Πολύ κόζι. Τώρα ξεκινάμε να γυρίσουμε προς τα πίσω, προς το κέντρο. Και θα πάμε να αφήσουμε το μηχανάκι είτε στο Λευκό είτε κάπου πιο κεντρικά τύπου Αριστοτέλους, για να κάνουμε και μια βόλτα με τα πόδια να δούμε λίγο κόσμο.
κάποια συννεφάκια τώρα, από ό,τι βλέπω στον ουρανό. Έχει βγάλει και μια ψηλή δροσούλα. Ελπίζω να μην βρέξει. Μια μικρή κίνηση την έχει. Καλά, αυτή η οδός είναι πάντα γεμάτη. Θα μας αφήσει κανείς να περάσουμε ή θα κυκλοφορούν ο ένας δίπλα στον άλλον? Όσο σας είπα πριν, 10 λεπτά. Κάντε το τέταρτο.
Είμαστε στο ύψος του πύργου του ΟΤΕ, εδώ στη ΔΕΘ. Δεξιά είναι ο πύργος του ΟΤΕ και στο αριστερό μας χέρι τώρα θα δούμε και τη Χάνθ. Εμείς θα στρίψουμε αριστερά, θα πάμε από Τσιμισκή πλευρά καλύτερα, δεν θέλω να ανέβει Εγνατία. Α, ξεκίνησε το Beer Festival. Ξεκίνησε το Beer Festival. Κοίτα εδώ τα ρήφα σου. Έκοψε τέρμα δεξιά για να προσπεράσει όλους αυτούς που ήταν αριστερά. Κοίτα, προσπέρασε. Ωραία, το είχα ξεχάσει ότι είναι τώρα και το Beer Festival. Εντάξει, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Έχει πολλά μικρά μαγαζάκια, σαν καντίνες είναι. Έχει φαγητό, λουκάνικα hot dog και έχει πάρα πολλών ειδών μπύρες. Βέβαια πληρώνεις είσοδο για να μπεις, η οποία είναι μόνο το εισιτήριο. Δεν παίρνεις κάποια μπύρα ή κάτι άλλο, δεν είναι ανταποδοτικό αυτό το εισιτήριο. Και μέσα μπορείς να βρεις ό,τι μπύρα τραβάει η όρεξή σου. Τσιμισκή τώρα είναι γεμάτη φώτα, είναι ακόμα 9 παρά, οπότε τα μαγαζιά είναι ανοιχτά. Σε κάνα δεκάλεπτο, τέταρτο θα αρχίσουν να κλείνουν. Μπορεί και λιγότερο. Είναι 9 παρά 10. Εδώ είμαστε στην Αριστοτέλους, μόλις την περάσαμε. Θα στρίψουμε τώρα κάπου εδώ δεξιά, στο επόμενο που ανεβαίνει. Εδώ είναι τα λουλουδάδικα. Εντάξει, θα πάμε πιο κάτω. Ας ανεβούμε από εδώ. Θα τα αφήσουμε κάπου εδώ, στο ύψος του Αριστοτέλου, και θα συνεχίσουμε τη βόλτα μας με τα πόδια. Εδώ συνήθως έχει και πάρκινγκ για μηχανάκια. Μπορούμε να βρούμε κάνα ελεύθερο σημείο αν είμαστε τυχεροί. Από ό,τι φαίνεται είμαστε σήμερα.
Τέλος η βόλτα για σήμερα, παιδιά. Ήρθε η ώρα να γυρίσουμε σπίτι. Τι κίνηση είναι αυτή, ρε παιδιά. Αγία Σοφίας. Αρκετή κίνηση. Λοιπόν, τώρα δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και ρίξτε καμιά πρόταση για το τι θα θέλατε να δείτε στο κανάλι. Δυστυχώς δεν μου αρέσει αυτό το περιεχόμενο, δεν μου αρέσουν οι βόλτες τώρα μέσα στην πόλη, αλλά καθημερινές δεν έχω το χρόνο να βγω και να φύγω να πάω κάποια μικρή εξόρμηση, να δούμε λίγο φύση. Αυτά, παιδιά. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.